Είναι μεγάλη μας χαρά που συναντάμε τον κύριο Βικέντιο, τον κύριο Βικέντιο Νικόλαο, αντιδήμαρχο Δημοτικής Ενότητας Φακιωτών και Καρδιάς, Κοινωνικής Προστασίας, Παιδείας και Αθλητισμού, όπου θα κάνουμε μια συζήτηση εδώ στον Πρίσμα. Καλό απόγευμα, κύριε Βικέντιο, τι κάνετε, πώς είστε? Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι χαρά μας που σας έχουμε εδώ. Και στους ακροατές σας, είναι χαρά μου που απόψε είμαι μαζί σας να μοιραστώ κάποια λεπτά για τον αθλητισμό στη Λευκάδα. Και όχι μόνο, θα κάνουμε μια συζήτηση, κύριε Βικέντιο. Είστε από τους πιο παλιούς αυτοδιοικητικούς, η αλήθεια είναι. Έχετε αφήσει το αποτύπωμά σας σε πάρα πολλές θητείες, αν δεν κάνω λάθος, στην Λευκάδα. Είστε γνώστης των πραγμάτων και των παθογενειών, υποθέτω, του τόπου μας, έτσι δεν είναι? Σωστά, πολύ σωστά τα λέτε. Ωραία. Θέλω λίγο να ξεκινήσουμε. Θέλω να πάμε σε ένα κομμάτι το οποίο έχετε μνημονεύσει πολλές φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο, την προσπάθεια που κάνει η Δημοτική Αρχή στο να ενισχύσει, να εξυγχρονίσει τις αθλητικές δομές του τόπου. Η αλήθεια είναι, αυτό που έχει πιστοποιηθεί είναι πως δεν έχουμε πολλούς αθλητικούς χώρους και μάλιστα οι ομάδες μας, ενώ ξεκινούν μια πορεία και σε πολλές περιπτώσεις διαπρέπουν, το επικαιροποιούν αυτό το αίτημα, ζητούν από το Δήμο την αρρωγή και την στήριξη. Θέλετε λίγο έτσι να μας δώσετε το σκεπτικό σας? Βεβαιότατα. Όπως είπατε, από τους πιο παλιούς αυτοδιοικητικούς, κάναμε το πρώτο γήπεδο μαζί με τον Δήμαρχο Απολωνίων, τον κύριο Μελά, στον Άγιο Πέτρο. Ένα πραγματικά καταπληκτικό γήπεδο. Ναι. Μαζί τον στήριξα σαν Δήμαρχο. Και γιατί τον στήριξα σαν Δήμαρχο, θα το ξεκινήσω από εκεί, γιατί πρέπει κάποια πράγματα να τα λέμε για να ακούγονται. Διότι με την αντιγυμνικότητά του κύριος Μελάς, όταν ο Άγιος Πέτρος ήταν Α κατηγορία, παρότι ο Σίδρος ήταν με αντιδημάρχους στη Β' κατηγορία, πολύ αντικειμενικά, και αυτό πραγματικά ομολογώ, για μένα είναι κάτι πρωτόγνωρο για τα χρονικά εκείνα. Συνέχεια με τον κύριο Αραβανή, κάναμε το μεγάλο έργο της στατιστικότητας κάτω στα αποδυτήρια και στην Κερκίδα, που ένα έργο 700.000 ευρώ με την κυρία Σιαδά. Και σήμερα πραγματικά, μετά το σεισμό του 4, έχουμε πραγματικά, είμαστε ασφαλείς, καθόμαστε επάνω και βλέπουμε τα νιάτα στον αγωνιστικό χώρο ή στο στίβο. Λοιπόν, συνέχεια με τον κύριο Δρακονταϊδή, διότι εγώ είμαι ένας άνθρωπος, δεν θέλω να είμαι πάντα αντικειμενικός και να μην τα ισοπεδώνω. Όλοι έχουν προσφέρει σε αυτόν τον τόπο και προσπαθούν. Ο θεσμός παραμένει, τα πρόσωπα αλλάζουν. Και αυτό πρέπει να το καταλάβουν και οι νέοι και οι παλιοί, ότι εμείς είμαστε να προχωράμε. Εμείς σκεφτόμαστε μπροστά, να μην σκεφτόμαστε τι έγινε πριν από μερικά χρόνια. Με τον κύριο Δρακονταϊδή έγινε το κλειστό, πολλά χρήματα. Η στέγη, διαφοροποιήσεις μέσα και τα λοιπά. Εμείς τώρα στη θετία μας, για να μην σας τρώω και το χρόνο, σαν νέα Δημοτική Αρχή, ο στόχος ήταν να αποκτήσουμε περισσότερες αθλητικές εγκαταστάσεις. Μάλιστα. Βρήκαμε κάποια χρήματα, τα οποία, όπως ξεκίνησε το... Δεν έχει σημασία αν ήταν γήπεδα ποδοσφαίρου, ήταν γήπεδα τένις, ήταν το κλειστό, ήταν 5x5, να τα πούμε όλα αυτά παρακάτω. Προσπαθήσαμε, δώσαμε μια πραγματικά δυναμική πορεία σε αυτά τα θέματα, αλλά δυστυχώς οι χρηματοδοτήσεις έρχονταν και τα έργα κάπου κόλλησαν. Ο Δήμαρχος εδώ, θέλω να επαναλάβω, έκανε περάστιες προσπάθειες για να μπορέσουν να έρθουν αυτές οι χρηματοδοτήσεις, όπως το μπάσκετ στη Βασιλική σου στο γυμνάσιο, το 7x7 τώρα. Εδώ που έχουμε ένα πρόβλημα με τον δρόμο, αυτό είναι θέμα τεχνικής υπηρεσίας. Εγώ δεν μπορώ να πάρω το υπηρεσία, η τεχνική υπηρεσία, ο κύριος Λίγδας. Για τον περιφερειακό που γίνει... είναι στο σχέδιο πόλης που είχε προβληθεί. Πόλης, ωραία. Να, ο κύριος Λίγδας είπε ότι εδώ και 15 χρόνια το γνωρίζαμε το σχέδιο και ότι κάποιοι πήγαν και έφτιαξαν αθλητικές δομές γνωρίζοντας ότι κάποια στιγμή θα υλοποιηθεί ένα σχέδιο πόλης. Δηλαδή, ακριβώς. Θέλω να πω ότι το γνωρίζαμε αυτό. Επειδή λοιπόν εμείς θέλουμε έγκαιρα, αφού τα χρήματα έχουμε, να κάνουμε ένα καινούριο έργο για να πάνε τα χρήματα. Τα χρήματα έχει επιλεγεί, μια και υπάρχει μελέτη στο μανατοχώρι, και πιστεύω ότι θα το ολοκληρώσουμε πολύ σύντομα και το έργο αυτό. Σημαντικό βήμα είναι, μέσα σε λίγα χρονικά διαστήματα, είναι για το ανοιχτό γήπεδο για το στίβο. Ναι. Το Ταρτάν, που σήμερα μέσα σε 6 μήνες, σήμερα
συζητάμε ότι σε λίγες μέρες θα γίνουν και τα εγγένεια. Είναι ένα έργο, το ήθελε ο κόσμος του αθλητισμού, ο κόσμος του Στίβου, το θέλανε οι ομάδες του Στίβου και πραγματικά είναι σήμερα, αύριο μπορεί να το επισκεφθεί από Δευτέρα ο καθένας να δει πραγματικά ένα έργο που πραγματικά εντυπωσιάζει στη Δυτική Ελλάδα. Μέσα σε 6 μήνες έγινε όλα αυτά και σήμερα έχουμε αυτό το ωραίο έργο. Λοιπόν, να μην... και άλλα έργα. Να πω κάτι κύριε Βικέντιε, με όλο το σεβασμό. Επειδή ακούω και διαβάζω πολλές φορές μέσα από το Facebook του κύριου Πολίτη, του πρώην εντεταλμένου σε θέματα αθλητισμού, ο οποίος και θέλω να μας βοηθήσετε λίγο να καταλάβουμε. Πολλές φορές ανεβάζει κάποιες φωτογραφίες και με το ταρτάν και λέει πώς ένα γήπεδο το παρέλαβε η Δημοτική Αρχή και έχει φτάσει σε αυτό το σημείο. Μας βοηθάτε να μας πείτε για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η κριτική. Βεβαιότατα, θα σας βοηθήσω με πάρα πολύ ειλικρίνεια. Θα μπορούσε ο καθένας μας και εγώ όταν ήμουν στο έδρανο της αντιπολίτευσης να αναβάζω καθημερινά αναρτήσεις. Και να λέω ότι αυτό πώς έγινε, πώς το παράλαβα εγώ. Εγώ δεν φιλοξένησα τον Τυρικράτη σε γήπεδα, στο Καναλάκι, στη Φιλιππιάδα, στην Πρέβεζα. Προσπαθώ να μείνει στη Λευκάδα ο Τυρικράτης. Και αύριο την Κυριακή με αυτό που έγινε θα ξεκινήσει πάλι να αγωνίζονται στο γήπεδο στο Πάτωνο Γρηγόρης. Δεν πήγα να κάνω πολιτικές μέσω Facebook και τα λοιπά. Εγώ είμαι άνθρωπος στα 35 χρόνια που πάω να υπηρετήσω την αυτοδιοίκηση, να βοηθάω όλες τις δημοτικές αρχές για το καλό του τόπου, για το καλό των παιδιών μας, για το καλό των ομάδων. Και το αποδείξαμε. Και βέβαια δεν υπάρχουν αθλητικές εγκαταστάσεις. Όταν η δόξα να είναι καλά και πρέπει να και πάει και πάρα πολύ καλά στο πρωτάθλημα, η δόξα στο μπάσκετ, το χρόνο κάνει και ένα τμήμα άλλο, γυναικείο ή βόλεϊ. Πού θα μπορέσουμε να φιλοξενήσουμε αυτόν τον κόσμο? Η νίκη φέτος, οι ελπίδες έχουν πολλά τμήματα. Δεν μπορούμε να τα φιλοξενήσουμε. Πρέπει όμως να βγω να κατηγορώ ή να με κατηγορούν ότι δεν έχουμε χώρο για άθληση. Όλοι μαζί, με συνένεση, καθόντας στο τραπέζι, θα μπορούμε να βρούμε πολλές λύσεις όσον αφορά και το Στίβο και το ποδόσφαιρο. Και αύριο μπορεί να έχουμε και μια ομάδα handball. Πρέπει να την αποκλείσουμε από το κλειστό. Όχι. Πρέπει να μειώσουμε ώρες για να αποκτήσουμε. Πώς θα γίνει, αν δεν υπάρξει συνένεση, αγαπητέ. Σωστά. Κύριε Βικέντιε, πάνω σε αυτό, θυμάμαι, έδωσε μια απάντηση βέβαια ο Δήμαρχος, γιατί ήταν η κυρία Λάζαρη από την Νίκη Λευκάδας. Και εδώ τώρα τίθεται ένα άλλο θέμα που καλείστε να διαχειριστείτε. Υπάρχουν κάποιες ομάδες που είναι στην πρώτη εθνική, όπως είναι η Νίκη, υπάρχουν και κάποιες ομάδες όπου ουσιαστικά είναι σε κάποια κατώτερα πρωταθλήματα. Ο Δήμαρχος είπε ότι εγώ δεν πρόκειται να διαχωρίσω τις ομάδες σε κατηγορίες, το αντιλαμβάνομαι. Από την άλλη όμως κάποιος σκέφτεται ότι μια ομάδα μιας άλλης κατηγορίας εύλογα μπορεί να έχει άλλες απαιτήσεις προπονητικές. Βέβαια τώρα ο κύριος Καλός έδωσε μια άλλη διάσταση στη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου, καθώς δυστυχώς πρέπει να υπάρχουν και κάποια προσωπικά ζητήματα και ζητήματα που η μία ομάδα δεν θέλει να βλέπει την άλλη, από ό,τι καταλάβαμε, που πρέπει να κληθούν και να διαχειριστούν. Αλλά... Κύριε Κουνιάκη, ναι. Με πάρα πολύ ειλικρινία, ανεπάλληλες ήταν οι συζητήσεις στο γραφείο του Δημάρχου, στο γραφείο του δικό μου. Δεν μπορούσαμε ποτέ να βρούμε λύση. Ενώ βρίσκαμε σε μία ώρα μία λύση και λέγαμε ότι σήμερα θα φιλοξενηθεί 7:30-9 η δόξα, η νίκη, και την άλλη μέρα θα φιλοξενηθεί οι ελπίδες. Ενώ συμφωνάγαμε και φεύγαμε το γραφείο με τη σύμφωνη γνώμη, την άλλη μέρα όχι. Έρχονταν πάλι διαμαρτυρίες. Έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο, έξω από το γραφείο του Δημάρχου, έξω από... Δεν γίνεται έτσι. Αν δεν συνενέσουμε, διότι οι αθλητικές εγκαταστάσεις είναι πολύ λίγες και σας έβαλα προλίγο το θέμα. Έχουμε κι άλλες ομάδες με άλλα τμήματα. Θα τους πούμε που είναι λευκαδίτικες ομάδες και είναι αναγνωρισμένες από αρχιτές ότι κύριε δεν μπορείτε να έχετε χρόνο. Πρέπει να μειώσουμε κάποιες ώρες. Και πρέπει. Δεν γίνεται διαφορετικά. Πρέπει τα παιδιά του κόσμου να μην τα δεχτούμε στο γήπεδο. Ή αύριο μεθαύριο στο Ταρτάν θα λέμε ότι πάει μια οικογένεια, γιατί θα βάλουμε όρους απόψε στο Ταρτάν, το προφυλάξουμε. Μπει κάποιο χρονοδιάγραμμα. Όρισε τα λοιπά. Δηλαδή θα πούμε σε ένα γονή που έχει τα παιδιά του, μην μπαίνει στο γήπεδο γιατί δεν είναι όρος για σένα. Εγώ αυτά δεν μπορώ να τα αποδεχτώ. Θέλω να βλέπω τον κόσμο, τον Λευκαδίτη, να νιώθει άνετα στο γήπεδο. Κάνουμε ένα τέτοιο έργο. Τα συγχαρητήρια είναι καθημερινά στο Δήμαρχο, σε μένα, ότι μέσα σε 6 μήνες δημοπρατήσαμε
τα χρήματα, γιατί θέλω να με ειλικρινήσω εγώ, από την προηγούμενη δημοτική αρχή, από τον κύριο Βασιλιάδη, όταν ήταν γενικό γραμματέα αθλητισμού. Πρέπει να τα λέμε όλα. Και τον ευχαριστούμε. Και εγώ έκανα μια συνάντηση τότε και είπα μαζί και έδωσε για 300.000 στον Άγιο Πέτρο. Τα οποία εκεί το γήπεδο υπήρχε μια καθυστέρηση, διότι το έργο αυτό δεν μπορούσαμε να το εκτελέσουμε στη Λευκάδα, διότι η Λευκάδα είχε προμήθεια, ενώ στον Άγιο Πέτρο εργασίες. Καταλάβαμε μια μεγάλη προσπάθεια. Ο Δήμαρχος καθημερινά στην Αθήνα να μπορέσουμε να αλλάξουμε το τεχνικό δελτίο. Δηλαδή να ξεχωριστεί η προμήθεια από την εργασία στον Άγιο Πέτρο. Προτιμήσαμε λοιπόν και κάναμε το έργο αυτό στη Λευκάδα, που σήμερα είναι ένα όνειρο για τη Λευκάδα και για το Στίβο. Διότι μην ξεχνάμε, έχουμε τρεις πρωταθλητές. Έχουμε ένα χρυσό, ένα αργυρό και ένα χάλκινο από τα παιδιά μας στη Λευκάδα. Αυτό πρέπει να το γνωρίζει ο κόσμος στη Λευκάδα. Ότι ο αθλητισμός, ο Στίβος στη Λευκάδα προχωράει πάρα πολύ καλά, γιατί είναι σε καλά χέρια. Ο κύριος Μαραγκός κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά και όλοι οι συλλογοί άλλοι, με τους γυμναστές και όλα αυτά. Και πρέπει και εμείς να τους βοηθήσουμε. Θέλω να πω λοιπόν, κάναμε το διαχωρισμό, προμήθεια, με εργασίες στον Άγιο Πέτρο. Και όλα προχωράνε. Μάλιστα. Άρα λοιπόν υλοποιούνται. Από Δευτέρα μπαίνει το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα το οποίο σήμερα πριν από σε λίγο θα έχουμε τη σύσκεψη με όλους τους φορείς, οι οποίοι θα αποδέχονται, μας χαιρετάνε, για να δούμε, να βάλουμε τρόπους λειτουργίας από Δευτέρα. Αλλά είναι ένα δύσκολο εγχείρημα, διότι πολλές φορές τα παιδιά έρχονται με τους γονείς τους. Τι θα πούμε? Α, δεν έχει ώρα, τι να κάνουμε, κύριε Κουνιάκη? Πρέπει να υπάρχουν και κάποιες ευαισθησίες και κάποιες υποχωρήσεις. Μάλιστα. Λοιπόν, αντιλαμβάνομαι θέλετε να πείτε, κύριε Βικέντε, και νομίζω ότι με καλή διάθεση όλα μπορούν να λυθούν, να τα αντιμετωπίσουμε. Θέλω λίγο, στα λίγα λεπτά για να σας αποδεσμεύσω για να πάτε στην συνάντηση. Θέλω λίγο να σας ρωτήσω, κύριε Βικέντε, εσείς, να σας ρωτήσω μάλλον, ποιες είναι οι βλέψεις σας για τις επόμενες αυτοδιοικητικές εκλογές. Δηλαδή, γνωρίζω ότι... Πριν πάμε, παρακαλώ. Πριν πάμε όμως, κύριε Κουνιάκη, εκεί πέρα, θα ήθελα όμως να ανακοινώσω κάποια έργα τα οποία είμαστε στην ευχάριστη θέση να εγκαινιάσουμε σε λίγες μέρες. Θα σας καλέσουμε, διότι είστε και εσείς συνδημότης της Δημοτικής Ενότητας Σφακιωτών. Βεβαίως, χωριό. Το 5x5. Το 5x5 αυτή τη στιγμή είναι τέλειο στους Σφακιώτες, με χρήματα του Δήμου. Όχι από δημόσιες επενδύσεις, όχι από προγράμματα, καθαρά χρήματα της ΣΑΤΑ. Λοιπόν, και μέσα στο το δεύτερο δεκαπενθήμερο του Δεκεμβρίου θα έχουμε, και σας λέω από τώρα να είστε προσκεκλημένος στα εγγένεια που θα κάνουμε, ένα πρωινό. Βεβαίως. Διότι ένα σημαντικό, ήταν ένα έργο που το ήθελε ο κόσμος, τα παιδιά, το σχολείο, να κατεβαίνουν από το σχολείο να πιούν, να γυμνάζονται στο 5x5. Δεν ξέρω αν το έχει επισκεφθεί, θα το ανακοινώσουμε και είναι ένα ευχάριστο για τον ορεινό όγκο. Μάλιστα. Το 5x5. Ενώ βέβαια έχουμε προβλήματα στο γήπεδο ποδοσφαίρου, κάναμε πολλές βελτιώσεις, πάρα πολλές. Φτιάξαμε αποδυτήρια. Από την προηγούμενη, τι θα σας πω, ότι είχαμε 11 παρατάσεις από την προηγούμενη δημοτική αρχή. Εγώ τι έπρεπε να κάνω? Κάνω αντιπολίτευση για τις 11 παρατάσεις? Είπα ναι. Στηρίζω το έργο μέχρι να ολοκληρωθεί. Δεν είμαι ούτε ανέβασα να αναρτήσω αν οι τουαλέτες είναι στο νεκροταφείο. Εγώ επέμενα και πραγματικά όλοι μαζί δείξαμε κατανόηση και σήμερα έχει και τον Ιδρύ. Το κήπο του Κεντρίου και οι Σφακιώτες ότι το καλύτερο σε τουαλέτες. Του ολοκλήρωσα εμείς 11 παρατάσεις. Δεν πήγα να κάνω αντιπολίτευση. Χαιρέτησα το έργο που προσπαθούσε η Δημοτική Αρχή πραγματικά να φτιάξει τα αποδυτηρία και να φτιάξει τουαλέτες. Που οι διαιτητές δεν είχαν που να ντυθούν. Μια βοηθός γυναίκα δεν είχε που να βγει. Δεν είχε που να ντυθεί. Σφακιώτες. Μάλιστα. Αλλά πάντα εγώ αυτό που πρέπει να κάνω, να μην σχολιάζω παρά να βοηθάω τη Δημοτική Αρχή σε κάθε δύσκολο. Διότι όταν έχει 11 παρατάσεις, αγαπητέ κύριε Κουνιάκη, δεν είναι καλό για τη Δημοτική Αρχή και δεν το θέλει και η διοίκηση. Και όμως εγώ βοηθούσα πραγματικά ώστε να γίνει αυτό το έργο. Και στον Ιδρύ και στους Σφακιώτες. Έχουμε τεχνικό δελτίο. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Έχουμε τεχνικά δελτία 1.250.000.
και πιστεύω ότι με τη βοήθεια του βουλευτή, εάν μπορέσουμε και κατορθώσουμε και πάρουμε αυτά τα χρήματα τα οποία είναι από τις 2 δευτέρωτα τεχνικά δελτία στο Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, δεν μπορώ, βέβαια τα χρήματα δεν έχουν, αλλά δεν μπορώ να αμφισβητήσω και τις προσπάθειες του βουλευτή. Αυτό είναι αντιθέσεις. Αλλά δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν έχουμε. Καθώς επίσης και τη μελέτη στο γήπεδο Πλάτωνας Γρηγόρης για την αλλαγή του χώρου του και την σκαφή και όλα αυτά που θέλει, είναι, ξέρετε πόσο φτάνει η μελέτη, πάνω από 500.000. Μάλιστα. Όταν η Σάντα του Δήμου Λευκάδας, και παίρνω από κάτι που είπε ο κύριος Μαχημάρης, ο Γιώργος, ο Δήμαρχος της Βόρειας Χέρκυρας, είπε στην Περιφερειάρχησα, κυρία Περιφερειάρχησα, όταν εγώ έχω 600.000 σάτα και φέρω 500 για το γήπεδο, τι να κάνω. Πρέπει να βοηθήσουμε όλοι. Αλλά κάτσαν σε ένα τραπέζι, το συζητήσαμε, έχεις απόλυτα δίκιο, αγαπητέ Δήμαρχε, θα κάνω ό,τι μπορώ. Έτσι λοιπόν. Πιστεύω λοιπόν ότι κάποια μέρα και η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού θα μας δώσει αυτά τα χρήματα. Δεν έχει σημασία αν θα είμαι εγώ υπεύθυνος αθλητισμού, θα είναι κάποιος άλλος, τον οποίο και εγώ θα βοηθήσω, ώστε να ολοκληρωθούν αυτά τα έργα. Όπως τελειώνουμε και το έργο των τσουκαλάδων που σήμερα ήταν ο εργολάβος εδώ, που εδώ θέλω να πω άλλη μια φορά, τις υπεράνθρωπες προσπάθειες του Δημάρχου απέναντι στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Παρουσία και μια φορά με κάποιον, τον πρόεδρο της ομάδος ή και τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας Τσουκαλάδων, διότι πίστεψαν και αυτοί οι άνθρωποι ότι τους λέμε ψέματα. Και όταν επισκέφθηκαν τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, πραγματικά αποδέξαν ότι εμείς όλα αυτά που τους λέμε είναι πράγματι με ειλικρινά στοιχεία κτλ. Εμείς το Μάρτι μήνα για να προχωρέσουμε, κάναμε μια προγραμματική σύμβαση με τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού για να αποχωρήσει το έργο, για να μπορέσουμε να είμαστε το Σεπτέμβριο, να είμαστε στις αγώνες πρωταθλήματος, να είμαστε έτοιμοι. Μάλιστα. Υπογράψαμε μια προγραμματική σύμβαση 29.000 για το έργο της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, να τα αποδώσει στον εργολάβο. Ξέρετε, κύριε Κουνιάκη, πότε απόδεσε πριν από ένα μήνα? Μάλιστα. Από το τέλος του Απριλίου. Λοιπόν, τώρα σήμερα ο κύριος εργοανάδοχος ήφερε, τελειώνουμε και τις 10 του μηνός φέρνει και τον τάπητα, ώστε μέχρι την έναρξη του δεύτερου γύρου του πρωταθλήματος να είναι και το γήπεδο του Χαλάδου Μεθμού. Υπεράνθρωπες προσπάθειες και του Δημάρχου και εμένα προσωπικά, όταν καθημερινά τους ενοχλούσαν στην Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Βέβαια, εκεί μας βοήθησε μια κυρία από το Αργοστόλι, η οποία δυστυχώς έχασε τη ζωή της. Μάλιστα. Μας βοήθησε πάρα πολύ. Δυσάρεστο. Μια πατριώτησα. Κύριε Βικέντιε, το σημειώνουμε αυτό, θα έχουμε τη δυνατότητα να τα λέμε. Τρέχω λίγο την κουβέντα γιατί μας πιέζει ο χρόνος με την κατανόησή σας. Θέλω λίγο, αυτά τα δύο ζητήματα θα σας θέσω. Θέλω λίγο να σας ρωτήσω, επειδή ξέρω πως κάποια στιγμή υπάρχει η αλλαγή των αντιδημάρχων. Υπήρξε μια συνάντηση με τον Δήμαρχο. Ο Δήμαρχος ζήτησε να μάθει τη βούλησή σας αν θα είστε μαζί κάποιοι αντιδήμαρχοι την επόμενη περίοδο, την εκλογική. Γνωρίζω ότι κάποιοι θα αποχωρήσουν, περιμένω να το πούν οι ίδιοι. Θέλετε να μας ανοίξετε τα χαρτιά σας ή, για παράδειγμα, εσείς σκέφτεστε κάτι διαφορετικό? Επειδή εγώ είμαι πάντα ένας ευθύς άνθρωπος και έχω πολύ σχέση με την κοινωνία και την καθημερινότητα, είμαι ευθύς. Ο κύριος Καλός με στηρίζει 4 χρόνια, μου έχει την εμπιστοσύνη 3 χρόνια. Δεν μπορώ, όταν μου ζητήσει, να μην τον στηρίξω. Μάλιστα. Είστε σαφείς. Οπότε λοιπόν αντιλαμβάνομαι πως η συνεργασία σας συνεχίζεται. Δηλαδή παραμένετε δηλαδή και εσείς συνεργός αυτοδιοικητικά και θα συνεχίσετε. Ναι. Δεν έχει σημασία αν θα είμαι αντιδήμαρχος, παραμένω. Μάλιστα. Είμαι στο ψηφοδέλτιό του. Μάλιστα. Καθώς θα μου το ζητήσει. Πάρα πολύ ωραία. Σε κάθαρες κουβέντες, ήσυχες κουβέντες, να τις ξέρει εκείνο. Μας βάζει από κάτω. Κουβέντες θαράτες που είναι στο χωριό μου. Έτσι. Μπράβο και πάντα είστε ξεκάθαρος και σας τιμά αυτό. Και ένα άλλο θέμα, κύριε Βικέντιε, κλείνοντας. Ξέρω ότι αναμένετε να συνεδριάσετε το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο. Είστε μέλος, αν δεν κάνω λάθος. Είναι δύσκολες οι αποφάσεις που θα κληθείτε να πάρετε το επόμενο διάστημα. Καθώς όλα δείχνουν πως θα πάμε σε μια δικαστική διαμάχη με την εταιρεία, θέλετε λίγο να μας πείτε το σκεπτικό σας και αν έχετε κάποια εικόνα πότε θα συνεδριάσει το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο, γιατί ο κ. Ζακονταϊδής είπε ότι αυτό πρέπει να γίνει άμεσα. Θα συνεδριάσει πολύ σύντομα. Ίσως και αυτή την εβδομάδα, δεν ξέρω.
Του κύριε Κουνιάκη, όταν ψήφισα την ανάλυση της γνώμης του Δημοτικού Συμβουλίου, κάποιοι άνθρωποι μας κατηγόρησαν κάποιοι ότι ψηφίσαμε ένα νομικό σύμβουλο. Σας το λέω με πολύ ειλικρίνεια. Επειδή λοιπόν τον τελευταίο καιρό ακούγεται ότι το Δημοτικό Συμβούλιο δεν έχει καμία, δηλαδή δεν... δεν έχει δικαιοδοσία να λέει την άποψή του, νομίζω ότι αυτό, ότι ως πολιτικό όργανο, αντιλαμβάνομαι, θέλετε να πείτε, ναι. Το πρόβλημα είναι στο Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο, το οποίο ψήφισα αυτή την επένδυση. Όταν ήρθε στο Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο για ένα νομικό σύμβολο, αυτό που κατάλαβα εγώ ήταν πως εμείς οι τέσσερις που ψηφίσαμε, ότι σαν πρόσωπα θα μπορέσουμε, διότι σε μας θα είναι το κατηγορητήριο να προσπαθήσουμε να ρωτήσουμε τι πρέπει να κάνουμε. Αυτό κατάλαβα. Κατηγορήθηκα λοιπόν ότι εγώ μα μπορεί κύριε Κουνιάκη, εγώ 35 χρόνια προλέβω κι εσείς παρουσία στο Δημοτικό Συμβούλιο, πριν από μια εβδομάδα να ψηφίζω την ανάκληση και να μου λένε εμένα κάποιοι ότι εγώ θα αλλάξω σε πέντε μέρες. Μα είναι δυνατόν. Μάλιστα. Δεν το καταλαβαίνω δηλαδή ακριβώς. Θα μπορούσα εγώ ποτέ να κάνω αυτά τα πράγματα. Θα τα κάνουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι είναι η πρώτη φορά έρχονται στην αυτοδιοίκηση. Αν είναι δυνατόν. Είμαι, ψηφίζοντας τη γνώμη μου στο Δημοτικό Συμβούλιο, είμαι υπέρ αυτό που θα εισηγηθεί ο Δήμαρχος μεθαύριο. Mm-hmm. Είμαι ξεκάθαρο. Κύριε Βικέντη, εσείς για παράδειγμα, στην κριτική που ακούστηκε στο πρόσωπο του κύριου Καρβούνη, που ήταν σκληρή σε πολλές περιπτώσεις, θεωρείτε πως υπήρχαν άδικα στοιχεία σε αυτή την κριτική? Κοιτάξτε να δείτε, τώρα θέλω να πω σε τέτοιες λεπτομέρειες. Ωραία, μην πείτε. Όπως παραιτήθηκε. Mm-hmm. Ναι, δεν πω σε αυτές τις λεπτομέρειες. Ο καθένας έχει την άποψή του. Έχουν δημοσιευθεί τόσα πολλά. Πιστεύω ότι δεν θέλω να πω σε αυτό. Ωραία. Σας προβληματίζει το ενδεχόμενο, δηλαδή νιώθετε ως μέλος την πίεση μιας δικαστικής προσφυγής, γιατί κακά τα ψέματα αντιλαμβάνομαι πως κάποια στιγμή ό,τι αποφάσεις πάρετε, υπάρχει το ενδεχόμενο η εταιρεία να ασκήσει αγωγή απέναντι και στα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν το καταλαβαίνω. Μα γι' αυτό εγώ θεώρησα ότι στην ημερήσια διάταξη του κ. Καρβούνη, όταν είπε για νομικό σύμβουλο, αυτό κατάλαβα εγώ. Δεν κατάλαβα εγώ ότι να κάνουμε καινούργια, να ρωτήσουμε και να μας πει τι να κάνουμε. Ότι θα προφυλάξει εμάς. Εμείς τους τέσσερις. Μέχρι τον κ. Σολδάτο που ψηφίσαμε την επένδυση. Ναι. Τίποτα άλλο περισσότερο. Δεν έχω να σας πω τίποτα άλλο. Αυτό όνομα. Μα δεν μπορείτε με κύριε Κουνιάκη. Κουνιάκη, σας παρακαλώ. Ναι. Κύριε Κουνιάκη, θέλω να πω λοιπόν, μα θα μπορούσα ποτέ σε 7 μέρες να αλλάξω εικόνα στις ψήφους μου. Πώς το βλέπετε εσείς, όταν εσείς με λέτε πέρα αυτό διοικητικό. Λοιπόν, στην εισήγηση του Δημάρχου και τίποτε άλλο. Μάλιστα. Οπότε λοιπόν περιμένουμε να δούμε τις εξελίξεις και σε αυτό το θέμα. Ωραία. Κύριε Βικέντιε. Νομίζω ότι δώσαμε ένα πλαίσιο ενημέρωσης. Θέλω να σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα λέμε πιο συχνά τώρα, κύριε Βικέντιε. Σας έχουμε αδικήσει. Όποτε θέλετε, κύριε Κουνιάκη, όποτε θέλετε, πάντα κοντά σας. Θέλω να το πω. Είμαι ένας άνθρωπος που δεν δουλεύω ούτε με τις αναρτήσεις, ούτε με τα Facebook. Δουλεύω καθημερινά. 8,5 ώρα περνά από τα γήπεδα, τα ελέγχω, διότι πραγματικά η Λευκάδα θα μπορούσε να έχει και ένα αθλητικό κέντρο μέσω της ΕΠΣ, διότι μπορείτε να γνωρίζετε, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, είμαι δεύτερος αντιπρόεδρος στην ΕΠΣ. Βέβαια Λευκάδος. Ο κύριος Κάτσεκλας και ο κύριος Κόκαλης καταβάλουν μεγάλη προσπάθεια ώστε να γίνει ένα έστω μικρό αθλητικό κέντρο στη Λευκάδα, διότι στην Πρέβεζα έχει, το οποίο θα περιλαμβάνει και το Δήμο Βόνιτσας Ακτίου, διότι οι ομάδες είναι και από εκεί, στο Μητρό της ΕΠΣ Πρέβεζα Λευκάδας, ώστε θα είχαμε να μην έχουμε. Διότι βλέπω ότι ο κόσμος στη Λευκάδα αγαπάει τον αθλητισμό, αγαπάει το ποδόσφαιρο, αγαπάει το στίβο και αυτό. Αλλά δυστυχώς οι χρηματοδοτήσεις έχουν κοπεί. Αφού τα σωματεία δεν χρηματοδοτούνται και ο κάθε άνθρωπος πονάει, βάζει βαθιά το χέρι στην τσέπη για να σταθεί η ομάδα. Και να ευχηθούμε και στις ομάδες της Λευκάδας, στον Τηλικράτη, στον Παλευκάδη και σε όλες τις ομάδες καλή επιτυχία και πρωταθλητές. Στην κατηγορία. Πρωταθλητές
στα πρωταθλήματά τους. Κύριε Βικέντη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Εγώ, κύριε Κουνιάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι πάντα κοντά σας, το γνωρίζετε. Το γνωρίζω και σας ευχαριστώ πάρα πολύ.